Ένα συχνό ερώτημα που μας θέτουν οι ασθενείς μας είναι το πότε η όζη του θηροειδούς είναι επικίνδυνη. Γενικά, η όζη του θηροειδούς είναι κατά πλειοψηφία καλοήθης, άρα και αθώη. Υπάρχει όμως ένα μικρό ποσοστό της τάξης του 5 με 10% των όζων, οι οποίοι είτε είναι εξ αρχής κακοήθης, δηλαδή καρκίνος του θηροειδούς, είτε μελλοντικά θα εξελιχθούν σε κάποιο καρκίνο του θηροειδούς αδένα. Οπότε, στα χαρακτηριστικά τα οποία θα θέσουν την υπόνοια ότι ένας όζος είναι επικίνδυνος, έχουμε δύο ευρείες κατηγορίες. Αφενός τα κλινικά χαρακτηριστικά του ασθενούς και αφετέρου τα χαρακτηριστικά του όζου στο υπερηχογράφημα. Στα κλινικά χαρακτηριστικά του όζου είναι ότι ο όζος που εμφανίζεται σε ηλικία κάτω των 20 ετών ή άνω των 60 ετών, που πρωτοεμφανίζεται σε έναν άνδρα αντί για μια γυναίκα, που πρωτοεμφανίζεται σε έναν ασθενή που έχει είτε ιστορικό ακτινοβολίας στην περιοχή του τραχύλου για κάποιο άλλο λόγο, είτε κάποιον πρώτου βαθμού συγγενή ο οποίος πάσχει από θηροειδίτιδα Χασιμότο. Ο όζος που συνοδεύεται επίσης από σκληρούς και αμετακίνητους λεμφαδένες στον τράχυλο. Όλα αυτά είναι κλινικά χαρακτηριστικά που εγείρουν ισχυρή υποψία για την επικινδυνότητα ενός όζου. Και αντιστοίχως μετά αυτός ο όζος θα υποβληθεί σε υπερηχογράφημα και αν χρειαστεί και σε παρακέντηση.